Μνήμη του Αγίου Ορθόδοξου Μάρτυρος Μανουήλ Εξφακίων. Ο νεομάρτυρας αυτός γεννήθηκε στα Σφακιά της Κρήτης. Από γονείς ευσεβείς. Σε μικρή ηλικία αιχμαλωτίστηκε από τους Τούρκους και με τη βία εξισλαμίστηκε και στη συνέχεια παρέμεινε στην υπηρεσία τους. Βρήκε όμως την ευκαιρία και δραπέτεψε από το σπίτι των κυρίων του. Πήγε στη Μύκονο, όπου εξομολογήθηκε και ζούσε με χριστιανική ζωή. Εκεί παντρεύτηκε και απέκτησε 6 παιδιά. Επειδή όμως η σύζυγός του πρόδωσε τη συζυγική της τιμή, μετακόμισε αυτός με τα 6 παιδιά του σε άλλο σπίτι χωρίς να τη διαπομπεύσει. Αλλά ο αδελφός της άπιστης συζύγου, που υπηρετούσε τον τουρκικό στόλο, κατήγγειλε τον Μανουήλ στον Τούρκο πλοίαρχο ότι ενώ είχε γίνει μουσουλμάνος, επανήλθε στη χριστιανική θρησκεία. Όταν συνελήφθη από τον Τούρκο πλοίαρχο, ο Μανουήλ με θάρρος ομολόγησε την πίστη του στον Χριστό. Μετά από πολλά βασανιστήρια παραδόθηκε στον Τούρκο ναύαρχο Κουτσούκ, που βρισκόταν στη Χίο. Αυτός τον ανέκρινε και εξέδωσε θανατική απόφαση. Τότε οι υπηρέτες του ναυάρχου πήραν τον Μανουήλ και τον οδήγησαν στον τόπο της εκτέλεσης, που ονομαζόταν Παλαιά Βρύση. Και ενώ ο μάρτυρας έσυψε το κεφάλι του, ο δήμιος που είχε οριστεί να τον εκτελέσει δηλίασε. Πέταξε το σπαθί του και απομακρύνθηκε. Τότε άρπαξε το σπαθί κάποιος υπαξιωματικός, ο οποίος, αφού δεν μπόρεσε μετά από πολλά χτυπήματα στο λαιμό του μάρτυρα να τον αποκεφαλίσει, τον έριξε κάτω και τον έσφαξε με το πιο φρικτό τρόπο, σαν πρόβατο. Όλα αυτά έγιναν στη Χίο στις 15 Μαρτίου του 1792 μετά Χριστόν. Ημέρα Δευτέρα και ώρα 4 μετά το μεσημέρι. Το δε τίμιο λείψανό του οι Τούρκοι, αφού το έδεσαν με ογκόλιθους, το έριξαν στη θάλασσα. Χειρόγραφο μαρτυρίου του Αγίου αυτού βρίσκεται στη βιβλιοθήκη της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρος. Πηγή Ορθόδοξος Συναξαριστής.